Ο Ηρακλής έχει πολεμήσει πολλά τέρατα. Αλλά αυτό ήταν διαφορετικό. Κανένα όπλο δεν μπορούσε να πληγώσει αυτό το θηρίο. Ο Ηρακλής σφίγγει το τσεκούρι του καθώς περπατά με τον Ιόλαο προς τις Μικίνες. Η αποστολή του, το αδύνατο. Σκότωσε το θηρίο, αλλιώς μην επιστρέψεις. Η φωνή του Ευρυσθέα αντυχεί στο μεγαλόπρεπο παλάτι. Ο πρώτος σου άθλος, το λιοντάρι που κανένα όπλο δεν μπορεί να σκοτώσει. Ο Ευρυσθέας καρφώνει ένα στιλέτο πάνω σε ένα χάρτη της Νεμαίας. Ο Ηρακλής κουνάει το κεφάλι του αποφασισμένος. Βαθιά στη φύση, το θηρίο κοιμάται. Το χρυσό του τρίχωμα λάμπει στο φως του ηλιού, ανέκυκτο από λεπίδες. Η σπηλιά του, η φωλιά του, το βασίλειό του, κόκαλα σκορπισμένα στην είσοδο. Κανείς δεν έχει επιστρέψει. Έρχεται τη νύχτα, παίρνει τους ανθρώπους μας. Οι ψήθυροι φόβου απλώνονται στην Νεμαία. Οι χωρικοί κλείνουν τις πόρτες τους τρέμοντας. Τα συνηθισμένα όπλα δεν θα βοηθήσουν. Ο Ηρακλής αρπάζει ένα κορμό δέντρου και τον μετατρέπει σε ρόπαλο. Η νύχτα πέφτει. Το θηρίο κινείται. Χάνεται στη σπηλιά. Ο Ηρακλής παρακολουθεί σφίγγοντας το ρόπαλό του. Πρώτο χτύπημα. Ένα βέλος σκίζει τον αέρα και αναπηδά από το άτρωτο δέρμα του λιονταριού. Τώρα είναι εξοργισμένο. Το λιοντάρι βρυχάται. Η γη τρέμει. Ο Ηρακλής χτυπά. Το ρόπαλό του συντρίβεται στο κρανίο του λιονταριού με δύναμη που σπάει κόκαλα. Το θηρίο τρεκλίζει, αλλά δεν πέφτει. Αντίθετα γρυλίζει και εξαφανίζεται στη σπηλιά. Τώρα δεν έχει διαφυγή. Ο Ηρακλής σηκώνει τεράστιους βράχους, σφραγίζοντας τη μία είσοδο. Μέσα στη σπηλιά υπάρχει μόνο σκοτάδι και η τελική μάχη ξεκινά. Με τίποτα άλλο εκτός από τα γυμνά του χέρια ο Ηρακλής πετυχαίνει το αδύνατο. Το σώμα του θηρίου σωριάζεται. Το τρόπαιο των θεών. Ο Ηρακλής γδέρνει το θηρίο τυλίγοντας το δέρμα του πάνω του. Η επιστροφή πλέον. Οι πύλες των Μικηνών ανοίγουν. Ο πολεμιστής έχει νικήσει. Το πρόσωπο του Ευρυσθέα χλωμιάζει. Αυτό δεν έπρεπε να συμβεί. Φτιάξε μου ένα πιθάρι. Ένα τεράστιο πιθάρι. Ο Ευρυσθέας διατάζει έναν τεχνίτη να δημιουργήσει μια κρυψώνα, όπου πάει και κρύβεται. Ένας λοιπόν κάτω. Άλλοι 11 άθλοι έμειναν. Ο επόμενος άθλος τον περιμένει. Κάντε like και εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε καμία συναρπαστική ιστορία από την αρχαία αλλά και την πιο σύγχρονη ιστορία της Ελλάδας. Μοιραστείτε τα βίντεο με φίλους και γνωστούς σας για να γίνει η παρέα μας ακόμα μεγαλύτερη.